διαβάσω ένα άλλο βήμα το οποίο το έχω διαβάσει πολλές φορές και το οποίο όταν το έγραφα ήλπιζα ότι θα είχε ημερομηνία λήξης σύντομα. Αλλά πλέον δεν είμαι σίγουρος ότι το γνωρίζω αυτό. Πάντως δεν έχει ακόμα φτάσει η ημερομηνία λήξης του. Το συντομότερο, το καλύτερο. Και έχω υποσχεθεί στον εαυτό μου ότι όταν φτάσει η ημερομηνία λήξης του θα το κάψω. Δεν πειράζει, το θυμάμαι για απ' έξω, οπότε θα το θυμάμαι να το ξαναγράψω. Ας λήξουν τώρα, οι ερμηνείες ώρες, τώρα ας λήξουν τώρα, οι δυνάστες του στήρου λόγου, τώρα ας λήξουν, ας καταλήξουν, οι στεριανοί, οι ασυνήθιστοι στα θαλάσσια γαξίδια του ουρανού, οι συγκροτημένοι νόες που γεννούν σκουριασμένα μέλλοντα, τώρα ας καταλήξουν, τα ηλεκτρόδια εκπομπής των νιωθότων, οι χαμηλοί τόνοι και τα κροφή, τώρα ας καταλήξουν, τώρα ας λήξουν τα θεσπισμένα, όλα τα θεσπισμένα διατάγματα, τα ψηφίσματα και οι νομοθετικές πράξεις, η ψεύτικη συγκίνηση, τα απεριτυχίσματα και οι περίβολοι που κρύβουν τον ουρανό. Τώρα ας έρθει ο ουρανός και ας κρεμάσει τους χαμηλούς τόνους και τα προφίλ των σιωπηρών ενόχων της κοινωνίας της γης, τις παρθένες που φυλάγουν την ευτυχία της ειδονής μέχρι να βρουν να την πουλήσουν στην υψηλότερη δυνατή τιμή. Ας εμφιερώσουν τώρα το σπέρμα τους οι ελίτες του Θεού στη γη, μέχρι να ανοίξει η σπέκουλα, τα κέρδη, οι απολαβές, οι αμοιβές, οι μισθοί και οι αποζημιώσεις, οι εκμισθωτές επιπλωμένων δωματίων. Ας λήξουν τώρα, τώρα ας αντίσουν τα πάθη, τα έντονα συναισθήματα, οι μανίες, οι έντονες ροπές, οι εκρήξεις οργής, τα ξεσπάσματα θυμού, οι θέρμοι, οι δραματικές αναπαραστάσεις των παθών. Τώρα ας αντίσουν η λύκη της στέπας, τώρα ας κατασπαράξουν αστούς, μικροαστούς, μεγαλοαστούς, τώρα να λήξουν οι έρευνες που βολιάζουν τα υλοφώτα. Τώρα ας δείξουν οι δορυφόροι τους καρτερικούς πεζόδρομους του ουρανού, τους αλήτες του Θεού ας δείξουν. Τώρα ας τους δείξουν. Τώρα να λήξουν οι απαθείς, οι ψυχροί, οι αδιάφοροι, οι άνευ πάθους, οι παθητικοί, οι αδρανείς, οι ουδέτεροι, οι μη αντιδρώντες, οι διπλωμάτες που συγκλίνουν κάτω από το βλέμμα του Θεού, κάτω από το βλέμμα των αλητών του Θεού. Τώρα ας καταλήξουν. Τώρα ας λήξουν οι στέγες των λιπαρών κάφρων, τα λιπαρά τσουτσέκια που διανύουν ανενόχλητα την άσφαλτο του κέρδους. Το κέρδος ας λήξει. Το χάσμα, μέσα εκεί που λάμπει η υπεραξία της καρδιάς, ας λάμψει για όλους τους παίκτες της κοινωνίας της γης και ύστερα ας δείξουν, καθώς και ο άνθρωπος που παίρνει χρώμα ζωντανό λίγο πρωτού πεθάνει. Έτσι και οι αστεί, μικροαστεί, μεγαλοαστεί, τα γραφεία των υπουργών ας δείξουν τώρα και ας συσσωρευτούν υπό του ανέμου οι αθεϊστές, οι αλήτες του Θεού που γέννησε ο Θεός, που αγαπούν και αγνοούν το πέρασμα του κομματιού και τους κήπες που το καθοδηγούν μες στο τεράστιο μαντρί του παγκόσμιου χωριού για να το αρμέξουν, να το πολλιάσουν, να μεγαλώσει, να το βιάσουν ξανά και να το καταστρέψουν την ψυχή. Τώρα ας ανθίσουν οι φίλοι μου που συγγενούνται άνευ λόγου, τα αγόρια που ερωτεύονται όλα τα κορίτσια που ερωτεύονται όλα τα αγόρια, οι νευρικοί και οι εύθυκτοι, οι ευερέθιστοι, οι κομψοί εξυπηρεστές. Τώρα ξανά ας ανθίσουν όσοι υποψιάστηκαν πως πάντα είχαν συντρόφους σε κάθε σάρκα εποχή του παρελθόντος, πως πάντα θα έχουν συντρόφους σε κάθε σάρκα εποχή του μέλλοντος. Να βγω κι εγώ στο φως, τόσα χρόνια μόνος περιμένω, να δω τον πατέρα μου και να του πω κι εγώ να συνεχίσω. Ας λήξουν όλα τα ποίηματα που πίστεψαν στον εαυτό τους περισσότερο από τη ζωή, οι ακαδημίες των λιγμένων ψυχών που τα βραβεύουν καθώς πιστεύουν πως οι μικροί καρτέσιοι έχουν κάτι να δώσουν από τις μικρές οπτασίες εδώ χάμου και εκεί χάμου που χαμουρεύονται. Ας λήξουν, ας αντίσουν τα νεύρα του ανθρώπου, οι νότες, οι μινόρες, ας γίνουν μινόρια. Οι μη όροι της ψυχής που αγαπάει εξνίκηλο, ας γίνουν όρια, δάκρυα χαρά στη δημόσια ζωή, φάκες στους βολιαστές, ερευνητές, ποντίκια. Ας λήξουν οι πονηροί πατέρες, οι εργατοπατέρες, οι μέλλοντες υπουργοί, οι εκπρόσωποι ας καταλήξουν, οι εργασιομανείς, οι ατάλληλοι τελειομανείς του τίποτα και της ανούσιας έρευνας που αξίζει λιγότερο από την επιχορήγησή της. Τις θέσεις που εξασφαλίζει ασφάλεια και σταθερότητα ας λήξουν και ας αντίσουν τα παλικάρια που ψήνονται όλη μέρα και όλη νύχτα παίρνουν τον κόπο τους και δεν νοιάζονται και από τα μειεύσεις και ξαναψήνονται την άλλη μέρα και διατηρούνται νέοι μόνο για να αγαπούν και να δίνουν τον κόπο τους σε ένα σημείο ζεϊπέκικο, η λίγη για πάντα που
πέταξε στα σκουπίδια τα λεφτά, ενώ ήταν φτωχή και ορφανή, μόνο γιατί την πρόσφαναν άδικα. Η Λίλια είναι πάντα ασυντή. Η Λίλια, η μόνη του κόσμου ελπίδα.